Γεια σας παιδιά, είμαστε οι Blue Bubbles, δηλαδή ο Νίκος και ο Ηλίας. Και σήμερα θα παίξουμε ένα scary game, είμαστε και ήδη εδώ. Θα παίξουμε το Slender Rising. Play free edition. Day or night? Night. Και άμα δείτε εδώ πέρα έξω είναι απόγευμα. That I need. Δεν μπορώ να διαβάσω. Φέρτε λίγο πιο μπροστά. Α, ξέρω, ναι. Θες να προχωράμε. Ναι, όχι. Και παίζει να είναι πολύ σχέδιο. Τι λες. Ναι, και τι πρέπει να κάνουμε Πρέπει δηλαδή? να βρούμε κάτι χαρτιά από ό,τι έχω μάθει στο Slender ότι γίνεται. Άκου λίγο. Okay. Ναι, πρέπει να βρούμε κάτι χαρτιά. Δηλαδή τι είδους χαρτιά? Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Πάντως πρέπει να βρούμε κάτι χαρτιά. Και πώς πεθαίνουμε δηλαδή? Έρχεται το Slender και μας σκοτώνει, ξέρω. Πότε μας σκοτώνει ρε? Όταν έρχεται. Γιατί είναι κάπου εδώ πέρα. Και εμείς πρέπει να του ξεφύγουμε. Και δεν έχω ιδέα πού πρέπει να πάμε. Ή μπορεί να είναι από πίσω μας. Δεν ξέρω. Πώς θα ξανά. Πάμε προς τα Δεν εκεί. ξέρω τώρα το βρίσκουμε. Πόσο άτυχοι πες να είμαστε. Είμαστε οι πιο άτυχοι άνθρωποι του κόσμου. Προσπαθώ να κάνω μεγάλα βήματα για να πάμε γρήγορα. Πάμε προς τα εκεί. Ναι, προς εδώ μέσα. Οκ. Και τώρα πετάγεται από το πουθενά. Oh shit. Νομίζω ότι όταν κλείνει το φως έρχεται το Slender. Δεν είμαι σίγουρος. Όχι, την ήπιαμε. Όχι, είναι διαγωμά. Πάμε προς τα εκεί, πάμε προς τα εκεί. Περίμενε, έχει κάτι. Εντάξει, αυτό δεν είναι τίποτα. Για να πάμε στην τάφα. Όχι, δεν. Let's pray. Τι είναι αυτό? Ο Slender, Όχι, πάμε. όχι. Φύγε. Να το. Don't look behind you. I'll never. Look away and try to flee. Stay alive. Look away. Get away. Δεν. Γρήγορα. Get the fuck out of here. Κανονικά θα παίζαμε Five Nights at Freddy's, αλλά Δεν είναι αρκετά σκέφτο για μας. βασικά δεν είναι αυτό. Εντάξει, scary games θέλουμε να παίξουμε, αλλά ήθελε και χρήματα και όπως ξέρετε, εγώ είμαι άστεγο. What the Oh, fuck. Φύγε γάμο το. Έλα γρήγορα. Oh shit, μας είδε. Τώρα έρχεται. Τι πρέπει να κάνουμε, look away. Όχι, look away, όχι τώρα, μόλις η οθόνη μας. Ναι. Πάμε. Δηλαδή έρχεται. Beat him up, ναι. Εδώ. Εγώ θέλω να τον πιτάρω τον Slender. Πώς μπορείς να τον πιτάρεις? Πήγαινε πάω του και άρχισε για να μπουνιές, ξέρω εγώ. Ειρηνείς να φάει πολύ και να σκάει. Όχι, δεν ξέρω γιατί όλα. Να. Όχι, προς την άλλη. Όχι, γάμο το. Έλα. Όχι, προς την. Όχι, γάμο το. Όχι. Περίμενε. Τι παίζει? Θέλω να δω λίγο. Ωραία, φίλε. Slender λίγο. Να τον. Οκ. Τώρα θα πάμε προς τον Slender. Oh shit! Fuck that. OMG. Δηλαδή τώρα είναι εδώ Είναι πέρα. εκεί πέρα, ναι. Ναι. Γιατί. Πάμε να το δούμε. Πούντος. He was waiting for you, fool. OMG, μας λέει και full. Ρε, θα του διαλύσουμε.
Πάμε προς εκεί. Περίμενε, πάμε να τον δούμε, να τον σκοτώσουμε. Να του βαρέσουμε, ρε. Τον βαρέσουμε, ρε, να σκοτώσει. Γιατί μου τη βάζει. Πάμε προς εκεί. Α, προς εκεί. Ναι, Ρε, πού σκατά έχει πάει αυτό. Δες εδώ. Περίμενε. Μπας και είναι πάνω στο δέντρο, φίλε. Τι λες, ρε. Ναι, παίζει. Τι. Καλά, δεν παίζει, τέλος πάντων. A sign found. Α, πρέπει να βρούμε τα signs. Πού. Αυτά που έλεγε. Ο He Slender was έφυγε. waiting for you, fool. Και τέτοια. Οκ, έφυγε ο Slender. Χαχα, πάει ο Slender, ηλίθιε. Είδες. Δεν θα μας νικήσει τους Blue Bubbles, ξέρεις. Και ξέρεις γιατί. Because we will beat your freaking ass. Oh! Oh, what the fuck. Εξαφανίστηκε. Yeah, maybe. Έζησε ο φακός. Ναι! Τι είναι αυτό, ρε. Ασύλλογητα Γιατί καθυστερημένα. δεν μπορούμε απλά να πηδήξουμε τα καντήλα. Για μπορούμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Όχι, δεν μπορούμε. Μπα, δεν νομίζω μπορούμε. Όχι, δεν μπορούμε. Τι κάνει, ρε. Να το βαράμε. Δεν θα εμφανιστεί ο Slender μπροστά μας. Να πάρει, ξέρεις τι είναι το κακό. Τι. Πάει τόσο αργά και βασανιστικά. Μου τη πάει. Πάμε σε αυτό το σπίτι, σε αυτό. Έλα, μπας και υπάρχει κανένα sign. Θα υπάρχει sign εδώ μέσα. Όχι, δεν υπάρχει. Ο Μιτζή νομίζω πως τον είδα. Όχι, εδώ Όχι, πέρα έχει τον- και το κόκκινο βελάκι. Ναι. Άμα έχετε άλλα τέτοια παιχνίδια να παίξουμε, horror, ό,τι να θέλετε, γράψτε το στα comments, ειλικρινά. Μέσα Θέλουμε- όχι, ο Slender. Πού? Oh, fuck. Τρέχα από For την άλλη, από εδώ, fuck's από εδώ. sake. Τι είναι αυτό το πράγμα. Όχι. Oh shit, πού είναι. Ούτως. Πού είναι. Α, να το- Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εδώ. Shit. Εντάξει. Δεν μπορούσαμε να κουνήσουμε. Tap to get the full experience. More levels, more features, scary music and more terrifying than ever. Continue. Συγγνώμη, δεν είχαμε τον τέτοιον, δεν είχαμε την φωνή. Ναι, αυτό. Θα δείτε ένα δεύτερο επεισόδιο, θα είναι σε day εκείνη τη φορά. Άρα, ναι, αυτά. Γεια σας!